αρμονικό μινόρε και χιτζάζ στις χρωματικές φυσαρμόνικες. Θα μάθουμε ποια χρωματική να διαλέξουμε. Ένας κανόνας της μουσικής λέει: η κλίμακα χιτζάζ σχηματίζεται από την πέμπτη της αντίστοιχης αρμονικής μινόρε. Παραδείγματος χάρη, αν δούμε την ντο μινόρε αρμονική, βλέπουμε ότι η πέμπτη νότα είναι το σολ. Άρα λοιπόν το σολ θα είναι η τονική της χιτζάζ. Ομοίως, ας δούμε τη ρε αρμονική. Η πέμπτη είναι η λα. Άρα η λα θα είναι η τονική της χιτζάζ. Ομοίως βλέπουμε και παρακάτω. Χιτζάζ, χιτζασκάρ, νιαβέντ, χουζάμ, ουσάκ, σαμπάχ, ράστ και ούτω καθεξής. Όλα αυτά γιατί αφού μπορούμε να τα παίξουμε με μία μόνο χρωματική φυσαρμόνικα, γιατί παράγονται χρωματικές φυσαρμόνικες όλων των κλειδιών? Απλά και μόνο διότι με μόνο μια χρωματική φυσαρμόνικα χρειάζεται τρομερός αγώνας για να μάθουμε να παίζουμε και προκεχωρημένες τεχνικές για να μάθουμε τις κλίμακες. Ελάχιστοι μετρημένοι στα δάχτυλα είναι αυτοί που παίζουν με μία χρωματική όλες αυτές τις κλίμακες. Θα πρότεινα λοιπόν για ανδρικές και για γυναικείες φωνές να αγοράσουμε δύο χρωματικές φυσαρμόνικες. Την λα, ούτως ώστε να παίζεται λα χιτζάζ, αλλά και αντίστοιχα τραγούδια σε ρε μινόρε αρμονικό, και την ντο χρωματική, ούτως ώστε να παίζεται τραγούδια σε φα μινόρε αρμονικό.